Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για δύο λέξεις που συχνά μπερδεύουν ακόμα και τους φυσικούς ομιλητές. Απλά και απλώς. Ποια είναι η διαφορά τους, πότε χρησιμοποιούμε τη μία και πότε την άλλη. Ας τα αναλύσουμε μαζί με παραδείγματα για να λυθούν όλες οι απορίες. Ξεκινάμε με το απλά. Ένα επίρρημα με ποικίλες σημασίες. Η λέξη απλά προέρχεται από το επίθετο απλός και είναι επίρρημα. Δηλώνει έναν απλό, εύκολο ή μη περίπλοκο τρόπο. Πώς χρησιμοποιείται? Ένα, για να περιγράψουμε τον τρόπο με τον οποίο γίνεται κάτι. Ο δάσκαλος εξήγησε το πρόβλημα απλά και κατανοητά. Δηλαδή με τρόπο κατανοητό και χωρίς περιττές λεπτομέρειες. 2. Με έμφαση συχνά στην καθομιλουμένη, απλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έγινε αυτό. Εδώ το απλά χρησιμοποιείται για να τονίσει την ένταση ή την απορία. Και συνεχίζουμε με το απλώς. Ένα επίρρημα που δηλώνει αιτία ή περιορισμό. Η λέξη απλώς έχει πιο συγκεκριμένη σημασία σε σύγκριση με το απλά. Σημαίνει μόνο ή απλά και μόνο, just, simply, και χρησιμοποιείται κυρίως σε πιο τυπικό λόγο. Πώς χρησιμοποιείται? Ένα, για να δηλώσουμε περιορισμό. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ, απλώς ρωτάω. Δηλαδή, η ερώτηση γίνεται χωρίς να υπάρχει άλλη πρόθεση. 2. Για να υπογραμμίσουμε ότι κάτι δεν είναι περισσότερο από αυτό που δηλώνεται. Δεν το έκανα επίτηδες, απλώς δεν πρόσεξα. Δηλαδή, η αμέλεια ήταν ο μοναδικός λόγος. 3. Συχνά σε αντιθέσεις ή για να ξεκαθαρίσουμε μία θέση. Δεν είμαι θυμωμένος, απλώς ήθελα να σου μιλήσω. Και μία συμβουλή. Το απλώς συχνά δίνει έμφαση στην μοναδικότητα μίας πράξης ή μίας αιτίας, ενώ το απλά είναι πιο περιγραφικό. Αυτό ήταν το σημερινό μας μάθημα για την διαφορά μεταξύ του απλά και του απλώς. Ελπίζουμε να έγινε ξεκάθαρο πότε χρησιμοποιούμε την μία λέξη και πότε την άλλη. Αν έχετε απορίες ή θέλετε να μας δώσετε παραδείγματα δικά σας, γράψτε τα στα σχόλια. Και όπως πάντα, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τα επόμενα μαθήματα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!